Ξεκινάμε το πέμπτο φαγυρικό του Μίλτου. Ευχαριστώ, αγαπητό μου κοινό. Ήρθε από την Αγγλία φρέσκος, μόλις 2 μέρες από την Αγγλία, φρεσκότατος, με φρέσκα φαγυρικά. Ξεκινάμε λοιπόν να δούμε τι λες. Εδώ δεν έχω τίποτα, Μάλιστα. Ούτε και εδώ. Μάλιστα. Το βλέπετε και μόνοι σας. Μάλιστα. Τίποτα. Τι χειρότερο. Τώρα, τα λεφτά θα τα εμφανίσω. Κοιτάξτε τα φαγυρικά του Μίλτου. Με τη βοήθεια του βροντερού κεραυνού. Με τη βροντή του κεραυνού θα τα κάνω να έρθουν μπροστά. Αμπρακατάμπρα, σιμ, σαλαμπίμ. Και φυσικά με τις μαγικές μου λέξεις, Τα λεφτά πού είναι? Φυσικά δεν είναι εδώ, Το βλέπετε. Μάλιστα. Άλλη μια φορά. Αμπρακατάμπρα, σιμ, σαλαμπίμ. Με τη βροντή του κεραυνού. Τώρα, άνοιξε το γυαλιά. Ποιο θα είναι? Από εδώ. Αυτό. Το ένα θα πάνω ή και όλα θα τα πάρω? Όλο. Ορίστε. Φανταστικό, φανταστικό. Φανταστικό το νούμερο του Μίλτου. Πω. Ένα θερμό χειροκρότημα για το Μίλτο. Μπράβο Μίλτο, μπράβο. Μόνο για λίγες μέρες θα είναι κοντά μας. Να μας δείξει τα φαγυρικά και θα ταξιδέψει σε άλλη πόλη.